Καλησπέρα, ονομάζομαι Αλεξάνδρα Σταθοπούλου και θα σας δείξω ένα demo λειτουργίας της τεχνολογίας Agentforce στην πλατφόρμα του Salesforce. Ο agent που έχω δημιουργήσει ονομάζεται Resume Screener Agent και χρησιμοποιείται για την αυτόματη αξιολόγηση και κατάταξη βιογραφικών. Αποτελεί μέρος της πτυχιακής μου εργασίας και έχει αναπτυχθεί σε περιβάλλον Developer Edition της Salesforce. Αρχικά, θα ήθελα να σας δείξω πώς μοιάζει μια καρτέλα του Candidate Object. Όπως βλέπετε, κάθε υποψήφιος έχει τα προσωπικά του στοιχεία, όπως ονοματεπώνυμο και email, καθώς και στοιχεία του βιογραφικού του, όπως επίπεδο εκπαίδευσης, εμπειρία και τεχνικά και soft skills. Κάθε υποψήφιος συνδέεται με τη θέση για την οποία έχει υποβάλει το βιογραφικό του μέσω lookup field. Κάθε Job Application Record περιλαμβάνει το όνομα της θέσης και τον κωδικό της, καθώς και την περιγραφή της θέσης και τα απαραίτητα skills. Τώρα θα περιηγηθούμε στον Resume Screener Agent. Όπως βλέπετε, μπορούμε να δούμε τις λεπτομέρειες του agent, όπως την περιγραφή του και το ρόλο του, καθώς και την περιγραφή της επιχείρησης για την οποία απασχολείται. Όλα αυτά δίνουν στον AI Agent μια σφαιρική εικόνα για τη θέση και τις αρμοδιότητές του μέσα στην εταιρεία. Όπως φαίνεται, ο Agent διαθέτει δύο topics, το Resume Screening για screening και αξιολόγηση του κάθε υποψηφίου και το Rank Candidates by Job για κατάταξη πολλών υποψηφίων σε μία θέση. Αντίστοιχα, το κάθε topic διαθέτει το όνομα και την περιγραφή αυτού και του πεδίου δραστηριότητάς του, καθώς και τις οδηγίες λειτουργίας του. Για τη λειτουργικότητα των topics, καθένα από αυτά αποτελείται από ορισμένα actions που προσδιορίζουν τις διαδικασίες που πραγματοποιεί κάθε topic. Συγκεκριμένα, αυτό το topic αποτελείται από δύο prompt templates και ένα flow action. Τώρα θα ήθελα να παρουσιάσω τις απαντήσεις και τη συμπεριφορά του Resume Screener Agent σε συγκεκριμένα prompts που θα αφορούσαν έναν recruiter στη διαδικασία επιλογής υποψηφίων. Αρχικά, εάν ο χρήστης επιθυμεί να δει τους καλύτερους υποψήφιους για μια θέση, μπορεί να το κάνει σε φυσική γλώσσα, χρησιμοποιώντας το εξής prompt. Όπως φαίνεται, ο agent επέλεξε το κατάλληλο topic, δηλαδή το Rank Candidates by Job, και αξιοποίησε τα δύο actions για να προσφέρει στο χρήστη δομημένη απάντηση, η οποία αποτελείται από το όνομα του υποψηφίου και το match score του σε κατάταξη. Ακόμα, όπως βλέπουμε, ο χρήστης μπορεί να δει όλη τη λογική ακολουθία εντολών που πραγματοποίησε ο agent με τα αντίστοιχα inputs και outputs. Εάν ο αριθμός των υποψηφίων που εμφανίζονται δεν καλύπτουν τις ανάγκες του recruiter, μπορεί να ζητήσει από τον agent τον συγκεκριμένο αριθμό υποψηφίων που επιθυμεί να δει. Εάν ο recruiter επιθυμεί να δει τα email επικοινωνίας των υποψηφίων, μπορεί να τα ζητήσει με το συγκεκριμένο prompt.
Τώρα, για να δει πιο συγκεκριμένες πληροφορίες για κάποιον υποψήφιο, αρκεί να αναφέρει το όνομα του υποψηφίου και τη θέση για την οποία αυτός έχει υποβάλει το βιογραφικό του. Όπως φαίνεται εδώ, ο agent άλλαξε επιτυχώς την επιλογή του topic σε resume screening και χρησιμοποίησε τα 3 ενεργά actions. Ακόμα, ο agent παρήχε δομημένη απάντηση για την επεξήγηση τόσο του match score που έχει αποδώσει, όσο και για την καλύτερη προβολή των λεπτομεριών του βιογραφικού από τον recruiter. Κάτι τέτοιο μπορεί να γίνει ταυτόχρονα και για παραπάνω από έναν υποψηφίους και χωρίς την αναφορά των ονομάτων τους. Μια πολύ ενδιαφέρουσα λειτουργία είναι ότι ο agent μπορεί να συγκρίνει τα skills κάποιων υποψηφίων για να φανερώσει στο χρήστη δυνατά και αδύνατα σημεία μεταξύ τους. Τέλος, ο agent μπορεί να προτείνει στον recruiter ποιος υποψήφιος ταιριάζει καλύτερα με το ρόλο και να εξηγήσει το λόγο που τον επιλέγει.